Γεια σας, σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να σχεδιάσουμε απλά σχήματα με τη βοήθεια εντολών, επανάληψης και μεταβλητές. Για να μπορούμε να αρχίσουμε το πρόγραμμα θα πάμε εδώ αριστερά στην κατηγορία Συμβάντα, θα επιλέξουμε το όταν γίνει κλικ σε σημαίακι και συνέχεια θα πάμε στη πένα. Για να εμφανιστεί η επιλογή πένα θα πρέπει να πάμε κάτω αριστερά και να πατήσουμε την επιλογή πένα από εδώ, ώστε να προσθεθεί στην αριστερή στήλη. Στη συνέχεια βάζουμε το κατέβασε πένα και είμαστε έτοιμοι να σχεδιάσουμε διάφορα σχήματα. Το πρώτο σχήμα που θα σχεδιάσουμε θα είναι ένα τετράγωνο. Για να γίνει αυτό πάμε εδώ αριστερά στο κίνηση, επιλέγουμε το κινήσου 10 βήματα, εμείς θα βάλουμε 100 ώστε να εμφανίσει κινήσεις, στρίψε δεξιά κατά 90 μοίρες και αυτό το κάνουμε διπλασιασμό και ξανά διπλασιασμό, ώστε να φτιαχτεί ένα τετράγωνο. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, επαναλαμβάνονται οι ίδιες εντολές 4 φορές. Για να το κάνουμε πιο εύκολο αυτό, ερχόμαστε εδώ πέρα, στο έλεγχο, πλέγουμε το επανάλαβε, προσθέτουμε μέσα τις κινήσεις που θέλει να κάνει και βάζουμε εδώ επανάλαβε 4, ώστε όταν πατήσω το σημαίακι να κάνει πάλι ένα τετράγωνο. Τώρα που ξέρουμε πώς λειτουργεί η εντολή επανάλαβε, ας κάνουμε κάτι πιο δύσκολο. Ας φτιάξουμε ένα σπιράλ. Όπως μπορούμε να δούμε στο σπιράλ, κάθε φορά μικραίνει η απόσταση που κινούμαστε. Οπότε θα πρέπει με κάποιον τρόπο κάθε φορά που κινούμαστε να μικραίνει η απόσταση. Πώς γίνεται αυτό όμως? Αυτό επιτυχάνεται με τη βοήθεια της μεταβλητής. Τι είναι η μεταβλητή? Η μεταβλητή είναι μια λέξη ή ένα γράμμα που μπορούμε να ορίσουμε ως έναν αριθμό. Την βάζουμε με την εντολή όρισε και μπορούμε να την αλλάξουμε με την εντολή άλλαξε. Και ουσιαστικά με τη βοήθειά της μπορούμε σε κάθε επανάληψη να αλλάζουμε την απόσταση που κινούμαστε, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί ένα σπιράλ. Για να φτιάξουμε το σπιράλ θα πάμε εδώ στην επιλογή μεταβλητές, θα ορίσουμε μια μεταβλητή, εγώ έχω ορίσει το χ και όρισε χ σε 20, στη συνέχεια πάμε στον έλεγχο επανάλαβε 10 φορές, θα βάλουμε το κινήσου, αλλά μέσα στο κινήσου θα βάλουμε τη μεταβλητή χ. Στη συνέχεια βάλουμε στρίψε 90 μοίρες και από κάτω θα βάλουμε το άλλαξε χ κατά 10, ώστε να μικρύνει η απόσταση. Και όταν πατήσω το σημαίακι θα φτιαχτεί ένα σπιράλ. Αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση. Στο επόμενο βίντεο θα μιλήσουμε για την ώρα των αποφάσεων και το χειρισμό γεγονότων. Καλή συνέχεια. Αυτό το βίντεο έγινε από την ομάδα 37 από τους Γιώργος Βούλτσιος, Αλεξάνδρα Γεωργάκη, Ιωάννης Μοσχίδης, Κωνσταντίνος Τσαβδάρης και Χρήστος Κεσίδης.